Ρε παιδιά, πώς θα έρθω, έτσι ακάλεστος? Μαζί μου θα είσαι, θα με συνοδεύεις. Μία φορά την έχω δει τη Μελίτα. Θα έχεις καταλάβει πως εντάξει, είναι πολύ φιλόξενο άτομο η Μελίτα. Και θα δεις και όλη την παρέα στο μεγαλείο της. Εκτός βέβαια αν έχεις κανονίσει κάτι άλλο. Όχι, δεν έχω κανονίσει τίποτα άλλο. Μήπως δεν έχεις όρεξη? Τότε είναι που πρέπει να έρθεις. Γιατί σε αυτό το ρηματοπάρτι κανείς μας δεν έχει όρεξη να πάει. Τότε γιατί το κάνετε? Η Αμαλία του οργάνωσε, η μητέρα της Μελίτας, για να ζεστάνει κάπως η ατμόσφαιρα στο σπίτι. Κυρίως για το παιδί. Πάντως μην ανησυχείς, θα περάσουμε πολύ καλά. Εμείς και σε αυτά τα πάρτι που δεν έχουμε όρεξη και είμαστε στην τζίτα, δίνουμε ψυχή. Μπορεί να παίξεις και κανένας τουρτοπόλεμος, έτσι να βγάλουμε λίγο τα νεύρα μας όλοι από μέσα μας. Ναι. Ναι, γι' αυτό καλού κακού μην βάλεις τα καλά σου, κάτι πρόχειρο. Τι θα γίνει, θα χορέψουμε κανονικά? Έλα, αγάπη. Πατάει. Καλά τώρα αυτοί χορεύουν ή τσακώνονται? Τα συνδυάζουν. Απίστευτο σκηνικό, λες και βλέπω 3 έργα ταυτόχρονα. Ναι, και δεν έχεις δει τίποτα ακόμα. Που να φτάσει και το φινάλε. Είχες δίκιο τελικά. Πέρασε υπέροχα. Η παρέα σου είναι όλοι θεοπάλαβοι. Είχα χρόνια να γελάσω έτσι. Πάντως ψύχρεμα το αντιμετώπισες. Και δεν έχεις δει τα καλύτερα ακόμα. Τα καλύτερα έρχονται. Δεν μασάω. Μακάρι να πέναγα κάθε νύχτα έτσι τόσο ευχάριστα. Πήρες το πράσινο φως. Η παρέα σε συμπάθησε όλοι. Χαίρομαι. Αλλά αυτό που με καίει περισσότερο είναι να με συμπαθείς εσύ. Εντάξει, έχεις μπει σε καλό δρόμο. Αυτό ήταν ό,τι καλύτερο μπορούσε να ακουστεί για το πλήσιμο της βραδιάς. Σου έχω και καλύτερο. Αλήθεια τι? Καληνύχτα. Καληνύχτα.